Τι να προλάβω να σας πω σε 52 λεπτά, φίλες και φίλοι. Είναι χρόνος αυτό για εκπομπή τεχνολογίας, δεν είναι. Αλλά θα προλάβουμε, θα τα κάνουμε όλα. Και γι' αυτό σας έχω εδώ Δήμο, Σθένη και Γιώργο. Να είστε καλά που ήρθατε, γιατί έχετε φτιάξει μια εφαρμογή που σώζει ζωές. Athens Book. Πρέπει να έχω iPhone για να τη δω, έτσι, αναγκαστικά. Αλλά λέτε ότι θα φτιάξετε και έκδοση για smartphones. Θα έρθουν και αυτά. Ναι, τι είναι το Athens Book, φίλες και φίλοι? Είναι μια εφαρμογή που ψάχνεις να βρεις, ας πούμε, ένα φαρμακείο. Βλέπει που είσαι από το κινητό σου τηλέφωνο και σου λέει στα 73 μέτρα δεξιά είναι ανοιχτό φαρμακείο. Σωστά? Ναι. Κάνει και κάτι παραπάνω. Για πες. Λοιπόν, τι είναι το πολύ ενδιαφέρον? Πες ότι είναι 2 η ώρα το πρωί. Ναι. 2 η ώρα το πρωί. Έχεις ένα φαρμακείο στα 73 μέτρα. Ναι. Κατά πάσα βεβαιότητα είναι κλειστό το φαρμακείο, ναι, εκείνη την ώρα. Το καινοτόμο στο Athens Book είναι ότι τσιμπάμε όλη την πληροφορία των εφημεριών από το Φαρμακευτικό Σύλλογο και η πληροφορία που θα πάρεις εκείνη τη στιγμή θα είναι επίκαιρη. Θα δεις δηλαδή το φαρμακείο που είναι ανοιχτό εκείνη την ώρα ακριβώς, στις 2 η ώρα το πρωί. Και έχετε και νοσοκομεία, έτσι? Έχουμε πρατήρια βενζίνης. Πρατήρια βενζίνης. Είναι η δεύτερη κατηγορία. Έχει 2 καινοτόμα στοιχεία. Το πρώτο είναι πάλι η επίκαιρη πληροφορία, δηλαδή βράδια, Σαββατοκύριακα, αργίες. Αλλά εκεί παίρνουμε και τα στοιχεία της τελευταίας ενημερώσης για τις τιμές των καυσίμων από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Κατάλαβα. Οπότε μπορεί ο χρήστης να κάνει και μια σύγκριση, να δει ποια είναι η φτηνότερη βενζίνη στην περιοχή του. Να επιλέξει τύπο βενζίνης που τον ενδιαφέρει. Δηλαδή, είπατε εσείς, έχω πληροφορία στο ίντερνετ διασκορπισμένη. Τι πιο ωραίο να τη μαζέψω την πληροφορία και να τη δίνω στοχευμένα στο χρήστη. Πώς σας ήρθε, Δημοσθένη, αυτή η ιδέα? Εντάξει, αρχικά η προσπάθεια ήταν ως επιτοπλίστων μια περιέργεια να δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τη νέα πλατφόρμα. Το iPhone, το οποίο ξεκίνησε το καλοκαίρι πέρυσι να δέχεται επισήμως εφαρμογές από τρίτους. Οπότε ξεκινήσαμε πιο πολύ πειραματιζόμενοι με την τεχνολογία. Τα δεδομένα είναι ανοιχτά δεδομένα, οπότε είχαμε πρόσβαση σε αυτά. Βέβαια υπάρχουν και νομικά ζητήματα, έπρεπε να ρωτήσουμε να πάρουμε κάποιες άδειες. Ακριβώς. Ούτως ή άλλως εσείς δεν το πουλάτε αυτό, το δίνετε δωρεάν. Το δίνουμε δωρεάν, προσπαθούμε να υποστηριχτούμε με διαφημίσεις. Έχουμε δημιουργήσει μια υποδομή και μια πλατφόρμα και έχουμε ήδη αρκετές επαφές με διαφημιστικές εταιρείες και με άλλες επιχειρήσεις που ενδιαφέρονται για τέτοιου είδους καινοτόμα διαφήμιση, πρωτοποριακή διαφήμιση. Ναι, γιατί έχω δει, όπως το βλέπω, το περιβάλλον του Athens Book. Έχετε από κάτω πολύ καινό χώρο. Μπορεί ο άλλος, μπορείτε να πουλήσετε στοχευμένη διαφήμιση και να. Υπάρχει και αυτό που είπες, Νίκο, η διαφήμιση είναι και γεωγραφικά στοχευμένη σε κάποιες περιπτώσεις. Ναι. Δηλαδή, κάποιος επιχειρηματίας που δραστηριοποιείται, ας πούμε, στο κέντρο των Αθηνών μπορεί να αποκτήσει διαφήμιση για την επιχείρησή του γύρω από το κατάστημά του, ας πούμε. Οπότε είναι μια καινοτόμα λύση, η οποία δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ούτε στην Ελλάδα, αλλά έχετε κάνει εταιρεία, παιδιά, ή σκέφτεστε να κάνετε εταιρεία? Πώς έχετε κινηθεί σε αυτό το κομμάτι και το τυπικό, ας πούμε? Το σχεδιάζουμε ακόμα. Το σχεδιάζετε. Γιατί μπορείτε να κάνετε και ξένη εταιρεία, έτσι. Δηλαδή, μπορείτε να κάνετε σε αυτή την εκπομπή, νομίζω σε επόμενη εκπομπή, η Έλληνα Ισπυροπούλου, που είναι δικηγόρος της εκπομπής, θα μας πει πώς κάνεις εταιρεία στο Λονδίνο ή στην Κύπρο. Γιατί αυτό, όταν έχεις μια επιχείρηση η οποία είναι content ανάπτυξη, δηλαδή περιεχομένου ανάπτυξη, και δεν έχεις φυσική διακίνηση, γιατί να μην έχεις και ξένη εταιρεία, δηλαδή? Ξεκινήσαμε με 2 εταιρείες που προϋπήρχαν. Υπάρχουν μια ελληνική. Και κάπως έτσι δομήσαμε τη συνεργασία μας καταρχήν. Αλλά εξετάζουμε το Athens Book, δηλαδή, είναι προϊόν 2 εταιριών, μιας ελληνικής και μιας του εξωτερικού ήδη. Πολύ ωραία. Και θα δούμε ποια θα είναι η ανταπόκριση. Έχουμε φοβερή ανταπόκριση ήδη. Τι να δείτε, ρε παιδιά, ποια θα είναι η ανταπόκριση? Εδώ γίνεται χαμός. Εμένα με παίρναν τηλέφωνο εδώ και 2 εβδομάδες και μου λένε πότε θα βγάλεις το Athens Book. Κατάλαβες? Δηλαδή, αυτό που κάνετε είναι επίκαιρο, είναι δωρεάν, είναι χρήσιμο και σε κάθε περίπτωση ωφελεί όλο τον κόσμο. Να σας πούμε λοιπόν ότι εντός της εβδομάδος, ίσως λίγο αργότερα, θα έχουμε μια νεότερη έκδοση με επιπλέον είδη σημείων ενδιαφέροντος. Λειτουργίες, έτσι. Ναι. Δώσ' μας μια γεύση. Αν όλα πάνε καλά και έχουμε απαντήσεις από τις τράπεζες εγκαίρως, θα έχουμε όλα τα ATM και τα καταστήματα τραπεζών των Αθηνών. Τέλεια θα είναι αυτό. Επίσης θα έχουμε ζαχαροπλαστεία. Γιατί ο Έλληνας θέλει το γλυκάκι του. Όχι, δεν γίνεται. Πολλές φορές στον δρόμο. Να μην φάω τη λεμονόπιτά μου. Δεν μπορώ την μπουγατσούλα μου. Athens Book, θα βάζω μέσα μπουγάτσα και θέλω και φίλο πολίτικο. Θα μου βγάζει όλα τα μπουγατσοπολία, τα πολίτικα. Θα μπαίνω, θα αγοράζω. Έφυγα για εκπομπή, θα λέω. Το σενάριο εδώ είναι ότι είσαι έξω στον δρόμο, είσαι καλεσμένος κάπου, θες να πάρεις ένα ποτό ή ένα γλυκό να πας και ψάχνεις κάβα και ζαχαροπλαστείο. Οπότε θέλω να προσθέσουμε αυτές τις 2 κατηγορίες, νομίζω ότι είναι πολύ χρήσιμες για ανθρώπους που είναι έξω στον δρόμο. Και μία έκπληξη την κρατάμε για το launch. Τι να πω, παιδιά, εγώ εύχομαι από καρδιάς επιτυχία. Εύχομαι να κάνετε και άλλα πράγματα. Σε τι γλώσσα το έχετε φτιάξει?
Το iPhone υποστηρίζει μία επίσημη γλώσσα, είναι Objective-C. Οπότε αναγκαστικά χωθήκατε σε Objective-C. Δεν χωθήκαμε, είχαμε ήδη μία τεχνογνωσία, οπότε ήταν απλά... Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ από καρδιάς. Εμείς ευχαριστούμε. Χειραψία είναι καλή στην εκπομπή, γίνεται πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Και θα ξανάρθετε όταν φτιάξετε καινούργια πράγματα και νέα προϊόντα. Γιατί αυτά μας ενδιαφέρουν, να σηκωθεί και ο κόσμος να κάνει κάτι, να προγραμματίσει.